Όλα αυτά τα δίχτυα τα πετάγαμε, τα καίγαμε, έτσι, καταλαβαίνετε να καίει στον άϊλο τώρα τι γίνεται. Τα δίχτυα φαντάσματα είναι ένας αόρατος εχθρός και πολύ μεγάλη απειλή για τη θαλάσσια ζωή. Και έτσι προκύπτει το καθαρό υλικό, το οποίο αφότου στεγνώσει θα μπορέσει να ανακυκλωθεί μέσα από τη διαδικασία του extrusion, όπως λέμε. Ουσιαστικά το υλικό θα αναθερμανθεί, θα γίνει πιο ρευστό, θα βγει ένα μακαρόνι, το οποίο θα γίνει η πρώτη ύλη για τα νέα προϊόντα. Η κυκλική οικονομία έρχεται και κάνει το εξής. Πάει σε όλα τα σημεία της παραγωγικής αλυσίδας και αντί αυτή να είναι μια ευθεία γραμμή, την κάνει ένα κύκλο. Ένα τέτοιο κύκλο θα ακολουθήσουμε και εμείς σε αυτό το δεύτερο επεισόδιο της σειράς podcast για την καλύτερη διαχείριση των θαλάσσιων αποβλήτων, για να δούμε αν τα σκουπίδια μας από πηγή ρύπανσης μπορούν τελικά να μας φανούν χρήσιμα. Είμαι η Χριστίνα Βασιλάκη και εγώ η Μαρίνα Τομαρά και αυτή η σειρά podcast γίνεται στο πλαίσιο του Blue Isles, ενός διακρατικού προγράμματος για τη μείωση των αλλιευτικών απορριμμάτων και τη διατήρηση των θαλάσσιων οικοσυστημάτων σε νησιά και παράκτιες περιοχές. Η πρωτοβουλία συγχρηματοδοτείται από το πρόγραμμα Erasmus Plus της Ευρωπαϊκής Ένωσης και υλοποιείται στην Ελλάδα από την οργάνωση Aegean Rebreath. Ξεκινάμε λοιπόν από τη Σαντορίνη, όπου βρεθήκαμε σε δράση της οργάνωσης Aegean Rebreath με σκοπό τον καθαρισμό του βυθού και την ενημέρωση της τοπικής κοινότητας. Το κλίμα στο λιμανάκι της Βλυχάδας στη Σαντορίνη είναι εορταστικό. Η Βλυχάδα είναι ένα γραφικό ψαροχώρι του νησιού, το οποίο, αν και σήμερα είναι δημοφιλής τουριστικός προορισμός, κουβαλάει μια μεγάλη παράδοση στην αλία. Μικρά και μεσαία καΐκια βρίσκονται αραγμένα ανάμεσα σε τεράστια γιότ και πολυτελή καταμαράν. Μέσα και έξω από τα καΐκια, οι ψαράδες πλέκουν τα δίχτυα τους και ετοιμάζονται για την επόμενη εξόρμηση. Λίγο παραπέρα, οι εθελοντές δίτες της Aegean Rebreath ετοιμάζονται για τη δική τους αποστολή: να βουτήξουν για σκουπίδια. Οι αλλιευτικές δραστηριότητες μπορούν και αυτές να αποτελέσουν σημαντική πηγή ρύπανσης, καθώς τα εργαλεία που χρησιμοποιούνται από τους ψαράδες, όπως δίχτυα, σχοινιά, παραγάδια, καταλήγουν συχνά στη θάλασσα. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις της Aegean Rebreath, το 10 με 20% των απορριμμάτων που βρίσκουν οι εθελοντές μέσα στη θάλασσα αποτελούν αλλιευτικά εργαλεία. Είναι ξεκάθαρο πως αυτό πρέπει να σταματήσει. Η Σαντορίνη είναι ένα μόνο από τα νησιά που ανήκουν στο δίκτυο μπλε δήμων της Aegean Rebreath, όπου έχουν τοποθετηθεί ειδικοί κάδοι για τη συλλογή θαλάσσιων απορριμμάτων. Ο επικεφαλής της οργάνωσης, Γιώργος Αρελάκος, μας εξηγεί περί τίνος πρόκειται. Η σταθμή συλλογής θαλάσσιων απορριμμάτων που αποτελεί, αν θέλετε, πατέντα της Aegean Rebreath, έχει αναγνωριστεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο ως βέλτιστη πρακτική. Έχει προσελκύσει το ενδιαφέρον ευρωπαϊκών φορέων και έχει αποδειχθεί ως μια βέλτιστη πρακτική στη διαχείριση των θαλάσσιων απορριμμάτων. Οι σταθμοί αυτοί βρίσκονται σε 18 νησιά της Ελλάδας, βασίζονται στη συνεργασία της τοπικής κοινωνίας της Aegean Rebreath των δημοτικών αρχών, βασίζεται στην εθελοντική προσφορά εργασίας από όλους τους προαναφερόμενους φορείς. Μέσω των σταθμών έχουν συλλεχθεί περισσότερα από 450.000 ανακυκλώσιμα υλικά και 38 τόνοι αλλιευτικών εργαλείων. Προϋποθέτει τον άψογο συντονισμό και την αποτελεσματική συνεργασία σε καθημερινή βάση με το προσωπικό των δήμων, των αλλιέων, τη σωστή ενημέρωση των παράκτιων κοινωνιών και των αλλιευτικών κοινοτήτων. Μιλάμε για σταθμούς οι οποίοι διατηρούν 4 διαφορετικά κανάλια συλλογής ανακυκλώσιμων υλικών, δηλαδή πλαστικό, γυαλί, αλουμίνιο και αλλιευτικά εργαλεία, με συγκεκριμένη σήμανση και με συγκεκριμένους κάδους, τα οποία πέραν της πρόληψης για τη θαλάσσια ρύπανση μας προσφέρουν και σημαντικά δεδομένα για τις πηγές ρύπανσης στην κάθε περιοχή. Όμως η αλήθεια είναι ότι οι κάδοι της Aegean Rebreath δεν θα είχαν κανένα αποτέλεσμα αν δεν συνοδεύονταν από την κατάλληλη ενημέρωση των τοπικών κοινοτήτων. Πέραν των ποσοτήτων που έχουν συλλεχθεί, ένα άλλο ζήτημα είναι και η εκπαίδευση των τοπικών κοινωνιών. Εκεί ακριβώς βλέπουμε πολύ σπουδαία αποτελέσματα. Απορρίμματα που κάποτε κατέληγαν στο βυθό, κατά γενική ομολογία πλέον κατευθύνονται στους σωστούς κάδους. Επομένως, πέραν των ποσοτικών στοιχείων που αναφέρθηκαν, θα μιλήσουμε και για την εκπαίδευση των αλλιευτικών και των παράκτιων κοινοτήτων, οι οποίες πλέον ξέρουν πού να τοποθετούν τα απορρίμματα που καταναλώνουν στην παράκτια ζώνη ή αυτά που συλλέγονται μέσα από τις θάλασσες. Άρα μιλάμε για μια πρακτική με πολλαπλά ωφέλη
και πολλαπλούς αποδέκτες. Είδαμε κι εμείς το γνήσιο ενδιαφέρον των ανθρώπων του λιμανιού, των ψαράδων, ακόμα και των μικρών παιδιών που πλέον έχουν κάνει κτήμα τους στις προειδοποιήσεις των ειδικών και γίνονται και οι ίδιοι αγωγοί της γνώσης αυτής. Με έκδηλη περηφάνεια, ο Κυριάκος Πρέκας, ο πρόεδρος των Αλλιέων Σαντορίνης, μας μιλά για την πρόοδο που έχει σημειωθεί στη Σαντορίνη. Όλα αυτά τα δίχτυα τα πετάγαμε, τα καίγαμε, έτσι. Καταλαβαίνετε να καίς τον άϊλο τώρα τι γίνεται και καταλαβαίνεις να το πετάς αυτό τον άϊλο που τη γνωρίζουμε για να αλλοιωθεί θέλει γύρω στα 400 χρόνια να είναι θαμμένο. Έτσι. Μπράβο σε όλους αυτούς. Το χρησιμοποιείτε όλοι οι συναδελφοί σας και εσείς? Για ρωτήστε τους να δείτε, εχθές το είπανε, ότι από όλη την Ελλάδα είμαστε οι πιο, πώς να το πούμε, οι άνθρωποι που δεν πετάμε δίκτυα πουθενά. Τα πάμε εκεί, στον κάδο. Όμως, πέρα από τα αλλιευτικά εργαλεία που πλέον βρίσκουν τον δρόμο τους προς τον ειδικό κάδο, υπάρχουν και όλα αυτά που βρίσκονται ήδη στο βυθό, τα λεγόμενα δίκτυα φαντάσματα. Τα δίκτυα φαντάσματα είναι ένας αόρατος εχθρός και πολύ μεγάλη απειλή για τη θαλάσσια ζωή. Μία από τις δράσεις μας αφορά και την ανέλκυση και απομάκρυνση αυτών των επικίνδυνων εργαλείων για τους θαλάσσιους οργανισμούς. Εμείς σε κάθε περιοχή που πηγαίνουμε, που επισκεπτόμαστε και σε συνεργασία φυσικά με τις τοπικές αρχές και τις αλλιευτικές κοινότητες, προσπαθούμε να μάθουμε επιβαρημένα από αλλιευτικά εργαλεία σημεία. Όταν έχουμε τέτοια ενημέρωση, το πρώτο πράγμα είναι μέσω ειδικού εξοπλισμού, δηλαδή μη επανδρομένων υποβρύχιων οχημάτων, να χαρτογραφούμε τις περιοχές, πέραν των λιμανιών προφανώς, σε υφάλους, να προσπαθούμε να εντοπίσουμε αυτά τα αλλιευτικά εργαλεία. Σε μεγαλύτερο ποσοστό έχουμε επιτυχία ως προς αυτή την κατεύθυνση, οπότε αμέσως μετά εξειδικευμένες ομάδες διτών επιχειρούν για να απομακρύνουν αυτά τα αλλιευτικά εργαλεία. Φυσικά οι κίνδυνοι είναι πάρα πολλοί, η εκπαίδευση πρέπει να είναι συγκεκριμένη, όπως και η πειθαρχία σε αυτές τις επιχειρήσεις. Έχουμε δίτες διαφορετικών ειδικοτήτων και εκπαίδευσης για μεγαλύτερα βάθη, για ρηχότερα βάθη, που γνωρίζουν πολύ καλά πώς θα υλοποιήσουν επιτυχώς αυτές τις επιχειρήσεις. Το δίχτυ που ανασύρθηκε κατά τη δράση της Σαντορίνης απλώθηκε στον τόκο. Ακολουθούν πανηγυρισμοί. Κάθε φορά που βγαίνει ένα δίχτυ στη στεριά είναι λόγος για πανηγυρισμούς. Όσο μεγάλη πρόοδος κι αν είναι που πλέον έχουμε τρόπους να μαζέψουμε αλλιευτικά και ναυτιλιακά απορρίμματα από τη θάλασσα και ταυτόχρονα υπάρχει ευαισθητοποίηση για να μην πετάμε άλλα, πρέπει να βρούμε και τι θα κάνουμε αυτά που ήδη μαζέψαμε. Σε πανευρωπαϊκό επίπεδο ανακυκλώνεται μόνο το 1,5% περίπου αυτού του εξοπλισμού, ενώ υπολογίζεται ότι το 27% των πλαστικών απορριμμάτων που βρίσκονται στις θάλασσες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελούνται από αλλιευτικό εξοπλισμό, ο οποίος είναι εγκαταλελειμμένος στο βυθό. Και μάλιστα είναι ένας από τους πιο ζημιογόνους ρυπαντικούς παράγοντες για το περιβάλλον και για τη θαλάσσια πανίδα. Βρισκόμαστε στο Blue Cycle Lab, εδώ στον Πειραιά, που είναι η καρδιά της Blue Cycle και της ανακύκλωσης αλλιευτικού και ναυτιλιακού εξοπλισμού. Από τη γραφική Σαντορίνη στον βιομηχανικό Πειραιά. Επισκεφτήκαμε την Blue Cycle, η οποία ως επιχείρηση συλλέγει αλλιευτικά και ναυτιλιακά απορρίμματα, μεταξύ άλλων και από τους σταθμούς της Aegean Rebreath στα νησιά, τα επεξεργάζεται και τους δίνει μια δεύτερη ζωή. Και τι ζωή! Η Έλια Νικητοπούλου, υπεύθυνη ανάπτυξης της Blue Cycle, μας ξεναγεί στο πρωτότυπο εργαστήριο. Εδώ στο Blue Cycle Lab κάνουμε την ανακύκλωση του αλλιευτικού και ναυτιλιακού πλαστικού εξοπλισμού που έχουμε συγκεντρώσει από όλη την Ελλάδα. Ο εξοπλισμός αυτός προέρχεται από τους σταθμούς συλλογής θαλάσσιων απορριμμάτων της Aegean Rebreath, από ιχθυοκαλλιέργειες, μυδοκαλλιέργειες, από συνεργαζόμενους κατασκευαστές αυτού του εξοπλισμού, καθώς και από άλλα σημεία που βρίσκονται στην επικράτεια τα οποία διαχειριζόμαστε ως Blue Cycle. Επίσης, λαμβάνουμε και υλικό από άλλες συνεργαζόμενες μη κυβερνητικές οργανώσεις και φορείς. Εδώ είναι ο extruder μας, ο εξολκέας στα ελληνικά, δηλαδή είναι το μηχάνημα που κάνει την ανακύκλωση. Το υλικό μπαίνει τεμαχισμένο, πλυμμένο και στεγνωμένο, μέσα θερμαίνεται, το δίχτυ αυτό λιώνει και ξαναγίνεται ρευστό. Βγαίνει λοιπόν σαν ένα μακαρόνι, περνάει από μια διαδικασία ψήξης με ανακυκλούμενο νερό και αυτό το μακαρόνι στο τέλος της διαδικασίας μπορούμε να το κάνουμε δύο πράγματα. Ή θα το μαζέψουμε με τύλιξη και
και θα αξιοποιηθεί ως νήμα για τρισδιάστατη εκτύπωση, είτε θα το κόψουμε σε μικρότερα κομματάκια, φτιάχνοντας έτσι το πέλετ, δηλαδή την πρώτη ύλη που είναι κατάλληλη για χρήση σε διάφορες εφαρμογές, είτε με καλούπι είτε άλλες. Για την παραγωγή ουσιαστικά νέων προϊόντων. Είπαμε, κάνουμε εδώ κυκλική οικονομία. Κυκλική οικονομία, μας λέει η Έλεια. Ακούγεται σαν ένας όρος που κανονικά θα χρησιμοποιούσαν μόνο κάποιοι τεχνοκράτες οικονομολόγοι σε κάποιο γραφείο της Κομισιόν στις Βρυξέλλες. Όμως είναι τελικά κάτι τόσο περίπλοκο? Ο Ηλίας Ντέιμιαν, επικεφαλής του Τμήματος Περιβαλλοντικών Οικονομικών στο Ίδρυμα Οικονομικών και Βιομηχανικών Ερευνών, μας λύνει όλες τις απορίες. Παραδοσιακά τα οικονομικά υποδείγματα και ο τρόπος που παράγουμε έχει μια γραμμικότητα. Αυτό σημαίνει ότι παίρνω πρώτες ύλες, τα βάζω σε μια μηχανή, τα βάζω σε ένα εργοστάσιο, βάζω κόσμο να δουλεύει γι' αυτό, παράγεται ένα προϊόν. Από την παραγωγή έχω κάποια απορρίμματα τα οποία δεν τα χρησιμοποιώ, τα πετάω. Και όταν το προϊόν αυτό καταναλωθεί, χρησιμοποιηθεί, ό,τι μένει από αυτό πετάγεται στα σκουπίδια. Αυτό είναι το γραμμικό υπόδειγμα. Η κυκλική οικονομία έρχεται και κάνει το εξής. Πάει σε όλα τα σημεία της παραγωγικής αλυσίδας και αντί αυτή να είναι μια ευθεία γραμμή, την κάνει ένα κύκλο. Που σημαίνει ότι οτιδήποτε παραγόταν στο προηγούμενο στάδιο στην ευθεία γραμμή και το πετούσαμε, πλέον βρίσκουμε έναν τρόπο είτε να το ξαναβάλουμε στην παραγωγική διαδικασία, ή αν τελικά μιλάμε για ένα απόρριμμα, κάτι που έχουμε πετάξει σε ένα κάδο ή κάτι που δεν θέλουμε άλλο, να βρούμε έναν τρόπο είτε να το επαναχρησιμοποιήσουμε, είτε να το ανακυκλώσουμε και να πάρουμε μια δευτερογενή πρώτη ύλη που θα ξαναμπεί στην παραγωγική διαδικασία. Άρα να κλείσεις τον κύκλο με σκοπό να μην έχεις απορρίμματα, τόσο για να βελτιώσει το λειτουργικό σου κόστος, σαν βιομηχανία, σαν επιχείρηση, όσο και για να μειώσεις την ανάγκη για να αγοράζω πρώτες ύλες, να αγοράζω καινούριο παρθένο πλαστικό, αγοράζω δευτερογενή πέλετς, ας πούμε. Και γιατί είναι σημαντικό, δεν ταυτίζεται με την ανακύκλωση, με αυτό που ξέραμε ως τώρα, ως στόχος περιβαλλοντικός, ας πούμε? Η ανακύκλωση μπορούμε να πούμε ότι είναι το ένα κομμάτι του κύκλου. Το άλλο βασικό κομμάτι είναι ότι όταν εμείς θα πάμε να ανακυκλώσουμε το ποτηράκι που ήπιαμε τον καφέ μας, αυτό θα πάει σε ένα κέντρο, θα γίνει μια διαλογή, θα καθαριστεί, θα βγάλει η μονάδα το πλαστικό, το οποίο θα το πουλήσει μετά στη βιομηχανία πλαστικού. Αν μείνουμε μόνο στην ανακύκλωση, δηλαδή στο ότι θα ανακυκλώσω το πλαστικό, αλλά αυτό δεν θα πάει να ξαναμπεί στην παραγωγική διαδικασία, δεν μιλάμε για κυκλική οικονομία. Δεν έχουμε κλείσει τον κύκλο. Μιλάμε για μια διαδικασία που απλά μετατρέπουμε ένα υλικό σε κάτι άλλο. Η όλη ουσία είναι να μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο το ανακυκλωμένο υλικό, και γι' αυτό αναφέρουμε και στη μελέτη του ΙΟΒΕ που κάναμε για τη διανέωση, ότι είναι πολύ σημαντικό να μπορείς να κλείσεις τον κύκλο, να μπορείς να παντρέψεις τη ζήτηση της βιομηχανίας, της ελληνικής στην προκειμένη για δευτερογενείς πρώτες ύλες, με το υφιστάμενο σύστημα ανακύκλωσης. Αυτό ακριβώς κάνει και η Blue Cycle. Όπως τονίζει η Έλεια, από το ξεκίνημά της, η επιχείρηση έχει καταφέρει να συγκεντρώσει περίπου 550 τόνους υλικών, αλλιευτικών και ναυτιλιακών απορριμμάτων, ενώ στόχος είναι να υπάρχει σιγά-σιγά μια σταθερή συνεργασία με τους αλλιείς και ροή υλικών. Ας γυρίσουμε όμως την περιήγησή μας στο εργαστήριο της Blue Cycle για να δούμε τελικά τι γίνεται με όλη αυτή την ύλη. Εδώ τώρα αυτό που βλέπουμε είναι extruder. Στο βάθος θα περάσουμε να δούμε το εργαστήριο τρισδιάστατης ρομποτικής εκτύπωσης μεγάλων διαστάσεων. Στο Blue Cycle Lab έχουμε τη χαρά να λειτουργούμε αυτό το εργαστήριο. Είναι το μοναδικό στην Ελλάδα. Λειτουργούμε σε συνεργασία και με τους The New Raw, είναι υπεύθυνοι για την καλή λειτουργία του. Και μέσα στο εργαστήριο τυπώνουμε με το υλικό αυτό που συλλέγουμε, το αλλιευτικό, τυπώνουμε έπιπλα και αντικείμενα design μεγάλων διαστάσεων, τα οποία είναι και αυτά πλήρως ανακυκλώσιμα όπως ό,τι βγαίνει από το εργαστήριό μας. Πάμε να δούμε. Γεια σας παιδιά. Ο Δημήτρης και ο Νικόλας είναι οι συνάδελφοι που δουλεύουν εδώ με τα ρομπότ μας. Έχουμε εδώ τους δύο ρομποτικούς εκτυπωτές μεγάλων διαστάσεων. Τώρα τυπώνουμε κάποια μικρότερα σχετικά αντικείμενα για το e-shop μας, που μπορούν να είναι γλαστράκια ή αντικείμενα για το γραφείο. Έξω όμως βλέπουμε μία σειρά από έπιπλα, τα οποία είναι και αυτά, όπως είπαμε, κατασκευασμένα από τον αλλιευτικό εξοπλισμό που έχουμε συγκεντρώσει. Εδώ έχουμε ουσιαστικά δύο ρομποτικούς εκτυπωτές, οι οποίοι
είναι ειδικά τροποποιημένοι ώστε να κάνουν και τη διαδικασία της ανακύκλωσης αλλά και την εκτύπωση. Δηλαδή δεν χρησιμοποιούν νήμα όπως ίσως οι περισσότεροι εκτυπώτες που έχουμε εμείς υπόψη μας, χρησιμοποιούν το υλικό, απευθείας δηλαδή τυπώνουν. Κάπως έτσι δηλαδή έφτασε στα χέρια μας μια μολυβοθήκη, ένα γλαστράκι, μια καρέκλα. Είμαστε ανοιχτοί σε συνεργασίες με designers, με αρχιτέκτονες. Αυτό που μας προσδίδει το 3D printing μεγάλων διαστάσεων είναι η δυνατότητα προσωποποιημένης παραγωγής αντικειμένων προϊόντων. Και βέβαια αυτό ουσιαστικά μειώνει και το πιθανό απόρριμμα που μπορεί να προκύψει από άλλες σχεδιαστικές διαδικασίες. Διότι όταν παράγουμε κάτι που είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται, δεν έχουμε την υπόλοιπη διαδικασία να το φέρουμε στα μέτρα μας, κόβοντας, σπάζοντας ή χρησιμοποιώντας πολλά αντικείμενα για να καταλήξουμε σε κάτι άλλο. Οι δυνατότητες που έχουμε με τη ρομποτική εκτύπωση μας είναι πολύ υψηλές αυτή τη στιγμή. Δηλαδή έχουμε κατασκευάσει ακόμα και έργα τέχνης πολύ μεγάλων διαστάσεων. Ένα μάλιστα εκτίθεται στο Θεατρικό Οργανισμό Κύπρου στη Λεμεσό, ένα έργο τέχνης που φιλοτέχνησαν η Μαρία Λοζίδου και ο Σοκράτης Σοκράτους, το οποίο είναι μια κατασκευή, μια εγκατάσταση, ένα installation και έχει 20 κομμάτια περίπου ενός αγάλματος αποδομημένου, τα οποία έχουν γίνει ακριβώς όπως τα ήθελαν οι καλλιτέχνες και έχουμε φτάσει και σε ύψος 2,5 μέτρα το μεγαλύτερο κομμάτι. Οπότε έχουμε αναπτύξει πάρα πολύ την τεχνογνωσία μας για την παραγωγή τέτοιων αντικειμένων. Κάθε προϊόν στην πραγματικότητα είναι μοναδικό. Παρόλο που πρόκειται για τρισδιάστατη εκτύπωση, δεν μιλάμε για φωτοτυπία, μιλάμε για ένα αρκετά ζωντανό υλικό εντός εισαγωγικών. Ναι, μεν είναι πλαστικό, αλλά η αλλαγή σε μια ρύθμιση, σε μια θερμοκρασία μπορεί να φέρει ένα μικρό μοναδικό χαρακτηριστικό σε κάθε ένα από όλα αυτά τα αντικείμενα. Και αν εντυπωσιαστήκατε, όπως και εμείς, αυτά δεν είναι τίποτα μπροστά στο τι μπορεί να κάνει η Blue Cycle με τα υλικά που έχουν ανασυρθεί από τη θάλασσα σε κατάσταση που ίσως δεν επιτρέπει την καθαρή ανακύκλωση. Ακόμα και για αυτά όμως υπάρχει μια δεύτερη ζωή, καθώς γίνονται ένα πανέμορφο μοσαϊκό συνδυάζοντας παραδοσιακές τεχνικές με μια σύγχρονη ματιά. Όταν έρχεται υλικό που είναι σε πολύ ανάμεικτη κατάσταση από κάποιο καθαρισμό, δηλαδή μπορεί να έρθει ένα μικρό κομμάτι από σκηνή, το οποίο όμως ενσωματώνει μέσα ένα καλαμάκι, ένα άλλο κομμάτι σκηνιού, ένα σπασμένο ποτήρι μέσα, μπλεγμένο μέσα στο σκηνή, ένα μικρό κομμάτι από δίχτυ, κάτι λάδια που έχουν κολλήσει πάνω από το σκηνή από κάποια μηχανή. Αυτό λοιπόν δεν μπορεί να διαχωριστεί σωστά. Ο διαχωρισμός γίνεται με το χέρι και γίνεται και με τεχνικό εξοπλισμό κατάλληλο. Αν αυτό δεν διαχωριστεί στα είδη του και μπει όλο μαζί σε μια διαδικασία λιωσίματος, ας το πούμε έτσι, θα παραχθούν πάρα πολλά τοξικά αέρια, πολύ επικίνδυνα, συν ένα τελικό προϊόν που θα είναι στην καλύτερη περίπτωση αξιοποιήσιμο για μία φορά. Γιατί αναμειγνύεις πολλούς τύπους πλαστικών, οι οποίοι έχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά. Άλλο σημείο τήξης έχει το νάιλον, άλλο σημείο τήξης έχει το πολυπροπυλένιο. Όλα αυτά μαζί θα επιβαρύνουν το περιβάλλον. Οπότε, σε αυτή την περίπτωση, για τα υλικά που έχουν συγκεντρωθεί, τα οποία δεν μπορούν να ανακυκλωθούν με βάση ένα πρωτόκολλο για την σωστή ανακύκλωση, αξιοποιούνται σε αυτή την εφαρμογή. Εδώ λοιπόν, όπως θα δείτε, ενσωματώνονται, όπως είπαμε, τα κομμάτια από την διαδικασία της ρομποτικής εκτύπωσης, τα οποία έχουν ήδη περάσει 3 ζωές, ας το πούμε, μέχρι να φτάσουν να ενσωματωθούν εδώ. Και τα μικρότερα κομμάτια που δίνουν έτσι και ένα χρωματισμό, εδώ βλέπουμε έτσι πράσινο για παράδειγμα, προέρχονται από αυτά τα απορρίμματα τα οποία ενσωματώνονται και γίνονται κάτι χρήσιμο στην πραγματικότητα. Ένα κομμάτι από ένα πάτωμα ή μια διακόσμηση.
Εκτός από την παραδοσιακή αλληλεία, μεγάλο μέρος των απορριμμάτων από αλλιευτικό εξοπλισμό παράγεται από τις υδατοκαλλιέργειες. Είναι ένας ιδιαίτερα ανερχόμενος κλάδος της γαλάζιας οικονομίας στην Ελλάδα, όπως θα δούμε αναλυτικότερα στο επόμενο επεισόδιο. Η Blue Cycle έχει συνεργασία με εταιρείες του χώρου στην προσπάθεια να αξιοποιηθεί ο ολοένα και περισσότερος αχρηστευμένος εξοπλισμός. Οι ιχθυοκαλλιέργειες στην Ελλάδα είναι ένας πάρα πολύ παραγωγικός τομέας. Έχουμε από τις μεγαλύτερες δραστηριότητες ιχθυοκαλλιεργητικές, ας πούμε, σε όλη την Ευρώπη. Αυτό λοιπόν, αυτό το κομμάτι που αφορά εμάς, έχει να κάνει με τον εξοπλισμό που χρησιμοποιούν, ο οποίος βάσει νομοθεσίας πρέπει να ανανεώνεται. Συν ότι πέραν της τυπικής ανανέωσης υπάρχουν και βλάβες και φθορές, οι οποίες αν δεν μπορούν να αποκατασταθούν κάνουν το υλικό μη χρήσιμο πλέον. Πρέπει να απορριφθεί. 1,5 τόνος μπορεί να είναι ένα δίχτυ, με ένα διχτάκι. Σε αυτό το σημείο αξίζει να υπογραμμιστεί ότι οι πρωτοβουλίες της Blue Cycle και της Aegean Rebreath, ενώ προκύπτουν από σχετικές εθνικές νομοθεσίες ή ευρωπαϊκές οδηγίες για την ανακύκλωση και την επαναχρησιμοποίηση των πλαστικών, αποτελούν μεμονωμένες προσπάθειες και δεν έχουν υιοθετηθεί σε κεντρικό επίπεδο. Τα αλλιευτικά εργαλεία αποτελούν μέρος της ευρωπαϊκής οδηγίας, η οποία έχει ενσωματωθεί στην ελληνική νομοθεσία, περί πλαστικών μιας χρήσης. Παρόλο που δεν είναι πλαστικά μιας χρήσης, γιατί δεν είναι σαν τα καλαμάκια, ας πούμε. Μιλάμε για εργαλεία που έχουν δημιουργηθεί με στόχο την αντοχή τους και την χρήση τους για πολλά χρόνια. Όμως, ακριβώς επειδή είναι πολύ επιβαρυντικά για το περιβάλλον, έπρεπε να προβλεφθεί μια διαχείριση πιο άμεσα. Ενσωματώθηκαν λοιπόν προφανώς αυτή την οδηγία. Εφόσον η οδηγία είχε ενσωματωθεί στην ελληνική νομοθεσία, προβλέπεται λοιπόν η δημιουργία συστήματος βασικά για τη διαχείριση αυτού του υλικού, τουλάχιστον σε επίπεδο συλλογής. Προς το παρόν δεν έχει ενεργοποιηθεί κάτι, ωστόσο κινείται το ζήτημα. Αυτό εμείς που βιώνουμε από την πλευρά μας, πέραν το ότι εμείς αυτή τη στιγμή το κάνουμε σε πανελλαδική εμβέλεια και είμαστε οι μοναδικοί που το κάνουμε προς το παρόν, είναι ότι βρισκόμαστε σε επικοινωνία με την πολιτεία, προκειμένου και η γνώση και η εμπειρία που έχουμε αποκομίσει, τα στοιχεία και όλη αυτή η τεχνογνωσία, στο πούμε έτσι, σε επίπεδο διαχείρισης, να αξιοποιηθεί με τον καταλληλότερο τρόπο. Και φυσικά είναι ενδιαφέρον να μάθουμε πώς γεννήθηκε η συνεργασία με τους ψαράδες. Καταρχάς, οι ψαράδες όταν χάνουν τα δίχτυα τους στη θάλασσα είναι μεγάλη απώλεια για αυτούς, δεν το επιθυμούν, είναι ξεκάθαρο. Ίσως παλιότερα υπήρχαν και οι ψαράδες που απλά όταν χάλαγε το δίχτυ μπορεί να το πετούσαν στη θάλασσα. Τώρα νομίζω ότι δεν ακολουθείται πλέον αυτή η διαδικασία, αλλάζει η νοοτροπία, είμαστε όλοι πιο περιβαλλοντικά συνειδητοποιημένοι και άλλωστε αυτό προσπαθούμε και συνεχώς με τις δράσεις μας, όπου πάντα η διαχείριση των δικτυών αποτελούσε ένα ζήτημα. Τι θα γίνει το δίχτυ όταν τελειώσει η ζωή του? Ουσιαστικά απαντάμε και τους βοηθάμε σε αυτό το ερώτημα, εξυπηρετώντας τους, δηλαδή δημιουργώντας τα σημεία συλλογής και τους σταθμούς συλλογής κοντά στο αλλιευτικό καταφύγιο, να είναι δηλαδή σε ένα απολύτως προσβάσιμο χώρο και μετά χτίζουμε την εμπιστοσύνη. Δεν πρόκειται για ένα πυροτέχνημα, μας ενδιαφέρει η συνέχεια και η συνέπεια. Και με αυτό το μήνυμα της συνέχειας και της συνέπειας να κλείσουμε κι εμείς το δικό μας κύκλο. Όλα αυτά που περιγράψαμε σε αυτό το επεισόδιο αφορούν μια επιτυχημένη πρακτική κυκλικής οικονομίας, κατά την οποία κάποια υλικά που συνήθως κατέληγαν στο βυθό, προκαλώντας τεράστια ζημιά στο θαλάσσιο περιβάλλον, τώρα συλλέγονται και γίνονται πρώτη ύλη στα χέρια μιας επιχείρησης για τη δημιουργία νέων αντικειμένων που αξιοποιούνται εμπορικά, συμβάλλοντας ταυτόχρονα στην εξέλιξη της έρευνας για την ανακύκλωση και την επαναχρησιμοποίηση πλαστικών. Στο επόμενο και τελευταίο επεισόδιο της σειράς μας θα παραμείνουμε στη Σαντορίνη για να δούμε αν και πώς μπορεί να συνυπάρξει αρμονικά ο τουρισμός και άλλες μορφές οικονομίας που σχετίζονται με τη θάλασσα, με τη λεγόμενη βιώσιμη γαλάζια οικονομία.